Το 2012 θα έρθει η ανάπτυξη. Ποιον κοροϊδεύουνε. Εδώ, κυρία μου, το τι γίνεται στα μαγαζιά αυτή τη στιγμή δεν περιγράφεται. Έχουν ερημώσει όλα τα μαγαζιά. Αλλά για να μην τρελαθούν κι αυτοί, παριστάνουν ότι έχουν πελάτες μέσα. Για να ξέρεις. Αλλά αυτό πρέπει να το ξέρεις, γιατί πρέπει να το ενημερώνω εγώ. Διότι όλοι αισθάνονται, για να αισθάνονται ότι μπήκε ένας άνθρωπος, μπήκε ένας τύπος μέσα σε ένα σουβλαζίδι του προχθές, του λέει μια πίτα, λέει με γύρο. Του λέει στη σειρά σου. Κοιτάει ο άνθρωπος αριστερά, κοιτάει δεξιά, άνθρωπος μέσα. Τον ξαναπλησιάζει μετά από λίγο, τον άφησε, ξέρεις λίγο, να χαρεί τον κόσμο που είχε. Του λέει μια πίτα με γύρο θέλω εγώ. Όταν έρθει η σειρά σου, του λέει ο σουβλαζής, γίνε πίσω. Ξαναπάει πίσω. Τον έπρεπε τύλιγε μόνος του αυτός. Τον έκανε πεντάρι, του λέει τι θα γίνει φίλε με την πίτα, του λέει. Στη σειρά σου, του λέει αυτός. Της μάνας σου, του λέει και αυτός. Και λέει μαγαζάτος, εσύ το είπες. Και λέει τύπος, εγώ. Πού να ξέρω εγώ, δεν βλέπεις πουτάνας γίνεται εδώ μέσα. Θα σαλέψουμε.